μας στο γραφείο της διευθυντριάς μας, της κυρίας Φανής. Ήρθαμε εδώ για να σας κάνουμε μερικές ερωτήσεις. Πόσο χρόνο έχετε στο Κάιρο και από ποιο μέρος της Ελλάδας έχετε? Είμαι 3 χρόνια στο Κάιρο και ήρθα από την Κατερίνη. Σας αρέσει η ζωή εδώ? Μου αρέσει, θα έλεγα, από αρκετά μέτρη και πολύ τώρα πια. Ποια μέρη της Αιγύπτου έχετε επισκεφτεί και ποιο σας αρέσει περισσότερο? Δεν έχω επισκεφτεί πολλά μέρη της Αιγύπτου, είναι η αλήθεια. Γιατί συνήθως είμαι πολύ κουρασμένη. Αλλά επισκέφτηκα την Αλεξάνδρεια, το Σινά και τις βάσεις, την Μπαχαρέλια και την Σίβα. Πιο πολύ από όλα τα μέρη, εκεί που πέρασα καλύτερα, αλλά και μου άρεσε πολύ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, είναι η Σίβα. Ποια είναι η πρώτη εντύπωσή σας εδώ? Όταν πρώτο ήρθα, μπορώ να πω ότι δυσκολεύτηκα πολύ. Και δυσκολεύτηκα πολύ γιατί ήταν τελείως διαφορετική πραγματικότητα από αυτή που είχα συνηθίσει σε όλη τη ζωή, γιατί δεν είμαι και μικρή για να πω ότι θα προσαρμοζόμουν εύκολα. Με δυσκόλεψε πάρα πολύ το περιβάλλον που είναι βαρημένο με τη σκόνη, με τα καυσαέρια, με τα πάρα πολλά αυτοκίνητα, με τον κόσμο που είναι πολύ περισσότερος από αυτό που είχα συνηθίσει εγώ σε μια μικρή επαρχιακή πόλη, που ήταν πιο κοντά στη θάλασσα. Η έλλειψη της θάλασσας, του βουνού, που τα έχω όλα πολύ κοντά μου στα 2 βήματα από το σπίτι μου, γενικά το διαφορετικό φυσικό περιβάλλον με δυσκόλεψε πάρα πολύ στο πρώτο στάδιο της προσαρμογής μου. Μέχρι περίπου το πρώτο τρίμηνο, ας πούμε τετράμηνο. Από εκεί και πέρα όμως, όταν πια συνήθισα τον τόπο, το περιβάλλον και την καινούργια πραγματικότητα, μπορώ να πω ότι πια δεν έβλεπα τα αρνητικά που έβλεπα όταν πρώτο ήρθα. Και επίσης, βέβαια, αυτό που με είχε δυσκολεύσει πάρα πολύ ήταν το συναισθηματικό μέρος, που είχα αφήσει, που είχε μείνει η οικογένειά μου πίσω, οπότε όλα αυτά μαζί είχαν, θα έλεγα, με είχαν φορτίσει συναισθηματικά. Και τα καλά που είδα αργότερα, και αυτά που μου αρέσουν πια και με έχουν κάνει να έχω συνηθίσει και να μου αρέσει πάρα πολύ το Κάιρο και να αγαπώ την Αίγυπτο, πια είχαν βρει το δρόμο τους, δεν υπήρχε πια καμιά δυσκολία. Πώς λειτουργούσε παλιά το σχολείο, έχει κάτι αλλάξει? Από όσο ξέρω καταρχήν, το σχολείο ήταν παλιότερα δεν στεγαζόταν εδώ. Στεγάστηκε σε διάφορα άλλα μέρη του Καΐρου. Οι ιδρυτές του είναι οι αδερφοί Αγγλόπουλοι, γι' αυτό και έχει το όνομα του σχολείου προς τιμήν τους. Λέγεται Αχιλλοπούλιο Σχολείο Καΐρου. Αλλά στεγάστηκε σε διάφορα άλλα μέρη, στο κέντρο του Καΐρου, από όσο θυμάμαι, όπου κατέληξε να στεγάζεται εδώ στη δεκαετία του 60. Αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 1964 με 68 σε αυτήν την τετραετία. Έχει όμως ιστορία πάνω από 100 χρόνια. Η ίδρυσή του δηλαδή, νομίζω ότι είχε γίνει γύρω στα 100-105 χρόνια πριν. Το κτίριο στο οποίο στεγάζεται είναι το Σπετσεροπούλιο Ίδρυμα. Δηλαδή είχε χτιστεί από τους ευεργέτες που είχαν αυτό το όνομα, Σπετσερόπουλοι, αδελφοί ήταν, και λειτουργούσε σαν οικοτροφείο-ορφανοτροφείο. Δηλαδή εδώ μαζεύονταν παιδιά τα οποία δεν μπορούσαν να συντηρήσουν, ακόμη και αν είχαν γονείς, δεν μπορούσαν να συντηρήσουν οι γονείς τους και μένανε πάνω στους ξενώνες, τρώγαν, κάναν τα μαθήματά τους εδώ, κοιμώνταν εδώ, δηλαδή δεν ζούσαν στα σπίτια τους. Και μετά, περνώντας τα χρόνια, απέκτησε τη μορφή που έχει τώρα. Στεγάζεται εδώ στο δικό μας όροφο η Αχιλλοπούλιος, επάνω η Απέτειος και πάνω είναι οι ξενώνες όπου ξενούνται αυτοί που
έρχονται για λίγο καιρό, οι εκπαιδευτικοί που μένουν για πολύ καιρό, ενώ κάποιοι είναι το ελληνικό πολιτιστικό κέντρο. Πόσα παιδιά είναι στο σχολείο? Αυτή τη στιγμή μαζί με το νηπιαγωγείο είναι 76 μαθητές. Μαζί με το νηπιαγωγείο. Ξέρετε και με την Αφρική πόσα παιδιά είναι? Για πες μου πώς έχει πάλι. Μαζί και με τα παιδιά και το Λύκειο, πόσα παιδιά είναι? Πόσα παιδιά είναι, αν θυμάμαι καλά, και έχουν περίπου τον ίδιο αριθμό και οι απέντες, δηλαδή γυμνάσιο Λύκειο, χωρίς να είμαι απόλυτα σίγουρη γιατί δεν ξέρω τον αριθμό τους, αλλά πρέπει να είναι όσοι είμαστε εμείς, τόσοι πρέπει να είναι και αυτοί. Περίπου είναι ο ίδιος αριθμός. Ευχαριστούμε πολύ για τις Αυτό ήταν όλο. Έχουμε τη συνέντευξη. Είπατε και τι το θέλει, γιατί πήραμε τη συνέντευξη από την διευθύντρια του σχολείου. συνέντευξη για να το στείλουμε σε ένα σχολείο του Λύκειου που μας έχει στείλει βίντεο, προγράμματα, φωτογραφίες. Σε ποιο Στο Ρέθινο. Να δώσουμε λοιπόν τους χαιρετισμούς στο Ρέθινο, που το αγαπάμε, διότι και εγώ τέλειωσα τη σχολή στο Ηράκλειο, οπότε έχω δεσμούς και έχω και πολύ καλούς φίλους. Οπότε να δώσουμε τα χαιρετίσματά μας στο Ρέθινο και ιδιαίτερα στα Νόγια που δούλεψα 2 χρόνια. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ πολύ.